Ποιμαντορική εγκύκλειος Πάσχα 2025. Αγαπητοί μου αδελφοί, αντί για θεολογική ανάλυση του νοήματος του Πάσχα, θα σας μεταφέρω απόψε τα χαρμόσυνα αναστάσιμα βιώματα του Αγίου Πορφυρίου του Καυσοκαλυβίτου, όπως τα έζησε ο καθηγητής καρδιολογίας της Ιατρικής Σχολής Αθηνών, μακαριστός Γεώργιος Παπαζάνος. Πήγα, μας διηγείται ο ίδιος, τρίτη της διακαινησή μου στο κελάκι του, να το δω σαν γιατρός. Μετά την καρδιολογική εξέταση και το συνηθισμένο καρδιογράφημα, με παρεκάλεσε να μην φύγω. Κάθισα στο σκαμνάκι κοντά στο κρεβάτι του. Έλαμπε από χαρά το πρόσωπό του. Με ρώτησε, «Ξέρεις το τροπάριο που λέει «Θανάτου εορτάζομεν νέκρωσιν»?» «Ναι, γέροντα, το ξέρω». «Πες του». Άρχισα γρήγορα. «Θανάτου εορτάζομεν νέκρωσιν, άβου την καθαίρεσιν, άλλης βιωτής της αιωνίου απαρχήν. Και σκυρτώντες συμνούμεν των αίτιων, των μόνων ευλογητών των πατέρων, Θεών και υπερένδοξων». Το κατάλαβες? Ασφαλώς το κατάλαβα. Νόμισα πως με ρωτάει για την ερμηνεία του. Έκανε μια απότομη κίνηση του χεριού του και μου είπε, «Τίποτε δεν κατάλαβες, βρε Γιορτάκη. Εσύ το είπες σαν πιαστικός ψάλτης. Άκου τι φοβερά πράγματα λέει αυτό το τροπάριο. Ο Χριστός με την Ανάστασή Του δεν μας πέρασε απέναντι από ένα ποτάμι, από ένα ρήγμα γης, από μια διόρυγα, από μια λίμνη ή από την ερυθρά θάλασσα. Μας πέρασε απέναντι από ένα χάος, από μια άβυσσο που ήταν αδύνατο να την περάσει ο άνθρωπος μόνος. Αιώνες περίμενε αυτό το πέρασμα, αυτό το Πάσχα. Ο Χριστός μας πέρασε από το θάνατο στη ζωή. Γι' αυτό σήμερα θανάτου εορτάζουμε νέκρωση, άβου την καθαίρεση. Χάθηκε ο θάνατος, το κατάλαβες? Σήμερα γιορτάζουμε την απαρχή της άλλης βιωτής, της αιωνίου ζωής κοντά του. Μίλαγε με ενθουσιασμό και βεβαιότητα. Συγκινήθηκε, σιώπησε για λίγο και συνέχισε πιο δυνατά. Τώρα δεν υπάρχει χάος, θάνατος, νέκρωση, άδης. Τώρα όλα χαρά, χάρη στην Ανάσταση του Χριστού μας. Αναστήθηκε μαζί του η ανθρώπινη φύση. Τώρα μπορούμε κι εμείς να αναστηθούμε, να ζήσουμε αιώνια κοντά του. Τι ευτυχία η Ανάσταση, και σκυρτώντες συμνούμεν των αίτιων. Έχεις δει τα κατσικάκια τώρα την Άνοιξη να χοροπηδούν πάνω στο γρασίδι, να τρώνε λίγο από τη μάνα τους και να χοροπηδούν ξανά? Αυτό είναι το σκύρτημα, το χοροπήδημα. Έτσι έπρεπε κι εμείς να χοροπηδούμε από χαρά ανίποτη για την Ανάσταση του Κυρίου μας και τη δική μας. Διέκοψε πάλι το λόγο του. Ανέπνεα μια ευφρόσινη ατμόσφαιρα. «Μπορώ να σου δώσω μια συμβουλή», συνέχισε. «Σε κάθε θλίψη σου, σε κάθε αποτυχία σου, να συγκεντρώνεσαι μισό λεπτό στον εαυτό σου και να λες αργά αυτό το τροπάριο. Θα βλέπεις ότι το μεγαλύτερο πράγμα στη ζωή σου και στη ζωή του κόσμου όλου έγινε, η Ανάσταση του Χριστού, η σωτηρία μας, και θα συνειδητοποιείς ότι η αναποδιά και οι δυσκολίες της ζωής που μας συμβαίνουν είναι πολύ μικρή για να χαλάσει τη διάθεσή σου». Μου έσφιξε το χέρι λέγοντας, «Σου εύχομαι να σκυρτάς από χαρά, κοιτάζοντας πίσω σου το χάος από το οποίο σε πέρασε ο Αναστάς Κύριος, ο μόνος ευλογητός των πατέρων. Αυτές τις πασχάλιες ευχές για σκύρτημα χαράς και αγαλίασης στις καρδιές μας σας μεταφέρω, ευχέτης προς Κύριον όλων σας. Χριστός Ανέστη, αδελφοί μου, με πατρικές ευχές ο Μητροπολίτης σας.
Κύριον τον Θεόν ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Αυτή ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Διαγενομένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των ίσων. Και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς της αποκυλής ημιν το λίθον εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσι ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ειν γαρ μέγα σφόδρα και εισελθούσε εις το μνημείον είδον εανίσκον καθήμενον εν της δεξής περιβεβλημένον στολήν λευκήν και εξεθαμβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκθαμβήστεν Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων ηγέρθη ουκ εστινόβεν είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλιπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο ότι προάγει ημάς στην Γαλιλαίαν εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε έφυγον από του μνημείου είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης και ουδεν είπων εφοβούντο Αγία και ομοουσίο και ζωοποιό και αδιαιρέτω Κυριάδη, πάντοτε νυν